Έχω έναν εγκέφαλο βαλαίο J34P από Citroën C3 1400 κυβικά βενζίνη. Ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος, δεν στέλνει σπινθήρα στα μπουζοκαλώδια και στους πολυπεζιαστές και δεν παίρνει μπρος από αυτό το λόγο. Πάμε να δούμε την κατάστασή του τώρα στο πρόγραμμα. Εδώ πέρα θα συνδεθούμε στη διάγνωση που τον έχουμε στον πάγκο συνδεμένο και μας γράφει ότι είναι Johnson's Control αυτός ο βαλαίος και ότι ο κινητήρας είναι Q-locked, ότι είναι κλειδωμένος. Θα κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις και όταν θα συνδεθούμε τώρα πάλι εδώ πέρα θα γράφει Q is not locked, δηλαδή ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος και θα είναι έτοιμος να πάρει μπρος. Πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις τώρα. Πάμε να κάνουμε εδώ πέρα backup τα αρχεία μας. Είναι βαλαίο. Okay. Ωραία. Okay. Τροφοδοσία. Πάμε παραπάνω το τροφοδοτικό. Τώρα λογικά ξεκίνησε να το διαβάζει. Ναι, ξεκίνησε να το διαβάζει. Κάνουμε backup όλα τα δεδομένα του εγκεφάλου. Πρώτα την EEPROM, πολύ ωραία. Ωραία, και αποθηκεύουμε backup EEPROM bin. Συνεχίζουμε το επόμενο. Οι χάρτες microSD 10F275. Hardware, software και software upgrade number. Ωραία. Βλέπουμε εκεί πέρα πάνω δεξιά στο παραθυράκι μας. Ξεκίνησε η διαδικασία πάλι. Ωραία. Έχει επεξεργαστεί γνωστό ST10F275. Καλός επεξεργαστής είναι. Και αυτός ο βαλαίο, πολύ καλή επιλογή της παίζω με τον βαλαίο, τον εγκέφαλο. Βγήκε αρκετά αξιόπιστος ο βαλαίο. Κάνουμε backup ώστε να γίνει διαδικασία για ξεκλείδωμα του εγκεφάλου. Τώρα θα πάρει περισσότερο χρόνο γιατί διαβάζει τους χάρτες. Έχουμε σταθερά 12,8 βολτάση. Με 12 τάση, με άλλο τροφοδοτικό θεωρούνταν λίγη απόδοση, οπότε το ανεβάσαμε στο 12,9 και διαβάζουμε κανονικά. Και μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία και κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις για να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος, θα συνδεθούμε επίτα πάλι με το πρόγραμμα για να δούμε στην κατάσταση του εγκεφάλου που θα αλλάξει και θα γράφει από κλειδωμένος σε ξεκλείδωτο. Θέλουν περισσότερο χρόνο οι χάρτες να διαβαστούν. Μάλιστα, εδώ πέρα το χαρακτηρίζει βαλαίο Johnson τον εγκέφαλο. Έχει 3 λογισμικά, το P211, το Hardware 2 και άλλα 2. Ένα πιο καινούριο από αυτό και ένα πιο παλιό από αυτό. Όταν κάνουμε λάθος πιο λογισμικό, πριν πάει να ξεκινήσει να διαβάζει, μας λέει ότι διαβάζει ότι ο εγκέφαλος περιέχει το P2 ανάλογα ποιο περιέχει και μας λέει να δεν συνεχίζει με αυτό και να επιλέξουμε το κατάλληλο. Αναγνωρίζει δηλαδή το ID του εγκεφάλου το πρόγραμμα, πολύ καλό πρόγραμμα.
Συνεχίζουμε την διαδικασία που το διαβάζει τώρα. Sectors ή τομείς. Κάνει ένα πολύ καθαρό διάβασμα. Βλέπουμε εδώ πέρα PSA Group, δηλαδή αυτό τον εγκέφαλο του φοράνε αντίστοιχα και τα Citroën και τα Peugeot. Συνήθως τα συναντάμε σε 1400 κυβικά μοντέλα. Η Citroën Peugeot είχε πολλούς προμηθευτές ανάλογα τη χρονολογία. Παράδειγμα για το C3 είχε προμηθευτεί και Marelli και Bosch, Valeo τώρα και Sagem στα Vision κίνητα της στο C3 εκείνης περίοδου 2003-2009. Πολύ καλός ο Bosch ο εγκέφαλος. Έπειτα ο Valeo. Τελευταίος ο Sagem ως προς την αξιοπιστία του και τη συχνότητα βλαβών που συναντάμε. Ακόμα λίγο θέλει για να το διαβάσει και να το κάνω και αυτό backup. Ωραία, συνεχίζουμε στο 97% και λίγο ακόμα θέλει για να το αποθηκεύσει το αρχείο μας και πάμε να κάνουμε τώρα τις τροποποιήσεις κατάλληλες για να ξεκλειδώσω τον εγκέφαλο. Ωραία, γράφουμε micro ST10 F270 275 bin. Ωραία, έχουμε full backup τα αρχεία μας και πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις. Κάναμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις και πάμε να γράψουμε το αρχείο 8 εβδόμου. Και τώρα θα ξεκινήσει η διαδικασία να γράφει το αρχείο. Ναι, ξεκίνησε η γραφή. Κάνει μια μικρή τροποποίηση εκεί μέσα, δεν είναι όλο διαφορετικό και μας έγραψε ότι έγινε επιτυχώς η διαδικασία, οπότε πάμε να συνδέσουμε τον εγκέφαλο στον πάγκο και να δούμε ότι ξεκλείδωσε ο εγκέφαλος. Πάμε τώρα να το κάνουμε και πάλι διεύση με το πρόγραμμα. Θυμόμαστε πριν που γράφε EQ is locked, τώρα πρέπει να αλλάξει και να δούμε EQ is not locked, οπότε να είναι ξεκλειδωμένος για να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Πρέπει να δούμε την κατάσταση του που θα άλλαξε λογικά. Άλλαξε η κατάσταση, EQ is not locked, ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος και οπότε είναι έτοιμος ο εγκέφαλος, τον κουμπώνουμε πάνω στο αυτοκίνητο και παίρνει μπρος. Ωραία.